και δίδεται η κίνηση της τρίτης υποδρομίας. Γρήγορα η ομόσταυλη αρχικά έρχεται και ο Mesmerism για τη συνέχεια. Περνάει μπροστά λοιπόν ο Hillers Gold και οδηγεί. Ο Mesmerism με τη σειρά του έρχεται πλέον να πλασαριστεί δίπλα του και τρέχοντας δεύτερη ρόδα παρακολουθεί το ρυθμό του Hillers Gold. Είναι οι δυο τους και πίσω τους ακριβώς ο Remini. Στη συνέχεια ο Secret Rebel, ακόμα πιο πίσω η Custodial, η Whispering Star και βέβαια ο Proton Shard είναι στην ακριβώς επόμενη θέση τελευταία. Οδηγεί ο Hillers Gold από κοντά και ο Mesmerism αλλά και ο Remini που έχει την εσωτερική και μάλιστα πιέζει και είναι ο πρώτος που θέλει να επιτεθεί εκεί σε αυτό το σημείο. Θα ανοίξει λογικά ο ρυθμός καθώς θα στρίψουμε για την τελική ευθεία. Πάμε πλέον για το τελευταίο 400. Μπήκαμε στην τελική ευθεία με το Hillers Gold, το Mesmerism και από μέσα το Remini που φαίνεται και αυτός απειλητικός. Αλλά οι δύο πλέον πιέζονται έντονα. Ο Mesmerism θέλει να επιτεθεί στον πρώτο πόρο. Hillers Gold που κρατάει για την ώρα. Επλαγιάζει όμως ο Mesmerism και χάνει λίγο το βήμα του. Hillers Gold και Mesmerism. Hillers Gold στα τελευταία μέτρα είναι αυτός που κρατά. Ο Mesmerism θα μείνει στην δεύτερη θέση. Ο Remini τρίτος. Σε κάποια απόσταση Whispering Star. Hillers Gold, Mesmerism. Λοιπόν, 1, 2, 4, 6. Το μεγάλο φαβορί λοιπόν έμεινε δεύτερο και ο Hillers Gold επανέρχεται στις νίκες. Χειμωνιάτικος ύπος. Το έχουμε ξαναπεί αυτό. Ό,τι έχει κάνει ο Mesmerism στη ζωή, το έχει κάνει χειμώνα. Ο Mesmerism. Ναι, ο Mesmerism, ο Hillers Gold. Μπήκε ο χειμώνας σήμερα. Ναι, εντάξει. Μην ξεχνάς κάτι όμως, ότι ο Mesmerism, δεν ξέρω, τα χίλια μέτρα δεν του βγήκαν, έπρεπε να σπριντάρει πιο πολύ, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Πολύ κοντά ήταν και ο Remini, να καταλάβεις. Συγχαρητήρια. Δεύτερη συμμετοχή μετά το πεντάμινο ρεπό του ουσιαστικά και πήρε τη νίκη που ουσιαστικά είναι δέκατη στο ενεργητικό του. Κάπου τόσο, αν δεν κάνω λάθος. Αρχίζει να θυμάται τον καλό του εαυτό, από ό,τι φαίνεται. Ναι, εντάξει, είναι η δεύτερη συμμετοχή που κάνει και στα δικά μας χέρια το άλογο. Εντάξει, είναι τα μέτρα που του αρέσουν. Το άλογο ήταν πάρα πολύ καλά. Είχε φάει την προηγούμενη κούσα, τον είχε φέρει πάρα πολύ. Παρόλα τα ψηλά του βάρη και κοντραριζόταν με τους καλύτερους ύπους του υποδρόμου. Δεν πάβει να είναι και ο πρωταθλητής. Έχει πάρει το κύπελλο ταχύτητας. Είναι τα μέτρα που του αρέσουν. Ο Παναγιώτης τον ξέρει, αξιοποίησε την αρχή το βήμα του και πήρε την κούσα.